Είσαι καλά? Στο Δήμο Περιστερίου, περισσότεροι από 450 ηλικιωμένοι και ανήμποροι συνανθρωποί μας στηρίζονται ηθικά και ουσιαστικά από το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι. Κλιμάκια του Δήμου προσπαθούν καθημερινά να καλύψουν όλες τις περιπτώσεις των συνανθρώπων μας που έχουν ανάγκη στήριξης. Έχουμε τα φαγητά που έρχονται κάθε μέρα, τα βγάζουμε και τα χωρίζουμε και τα μοιράζουμε σε διαφορετικές ομάδες. Άλλος θα πάει για τους ζαχαροδιαβητικούς. Άλλος θα πάει για αυτόν που δεν θέλει να φάει κρέας ή δεν μπορεί να μασίσει το κρέας. Ο κύριος Απόστολος Ελευθερίου πριν από λίγο καιρό έμεινε άνεργος. Σήμερα χρωστάει 3 ενοίκια και κινδυνεύει να βρεθεί στο δρόμο. Αν δεν υπήρχαν και τα συσίτια του Δήμου, θα έμενε η οικογένειά του χωρίς φαγητό. Παίρνω μια σύνταξη 320 ευρώ και πώς να ζήσει η οικογένειά μου με την κορούλα μου, και αυτό είναι 22 χρονών και δεν δουλεύει. Άνεργη βέβαια κι εγώ. Αυτά εδώ μας τα δίνει ο δήμαρχός μας, να μπορέσουμε να φάμε και τι να πω. Και το ψωμάκι τρώμε. Ευτυχώς μας βοηθάει ο δήμαρχος. Χρεοκοπημένο είναι και το νοικοκυριό της 85χρονης κυρίας Παναγιώτας Ζερτιμάνη. Η σύνταξή της έγινε θυσία στο μνημόνιο. Από τότε οι εθελόντριες του Δήμου την επισκέπτονται καθημερινά για να τη βοηθήσουν με το σπίτι, καθώς δεν έχει τη δύναμη ούτε να μετακινηθεί αλλά ούτε και να εξασφαλίσει το φαγητό της. Όταν θα ειδοποιήσω τα κορίτσια ότι δεν είμαι καλά, θα έρθουν και θα με πάνε και στο νοσοκομείο και τα πάντα. Όσο και να κρατάνε άμυνα στα σκληρά μέτρα που έχει επιβάλει η Τρόικα, εκατοντάδες είναι καθημερινά οι πολίτες που χτυπούν την πόρτα του Δημάρχου Περιστερίου για ένα μεροκάματο και ένα πιάτο φαγητού, μπαίνοντας στη μακροσκελή λίστα όλων εκείνων που βιώνουν τη φτώχεια. Δυστυχώς, σε καθημερινή βάση αυξάνονται οι μερίδες του φαγητού που μοιράζουμε. Δεν κουβεντιάζουμε για αυτούς που ζητάνε ένα μεροκάματο. Το έχω πει και άλλη φορά. Τι να τα κάνεις τα δημαρχηλίκια όταν δεν μπορείς να φανείς χρήσιμος σε ένα συμπολίτη που συζητάει ένα μεροκάματο. Το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι μπορεί να εμποδίζει τον αποκλεισμό κάποιων συνανθρώπων μας. Αυτό άλλωστε είναι η απαραίτητη συνθήκη σε μια κοινωνία πολιτών.